Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Escape Tsunami 4 Brain Rot. Ωραία παιδιά, πάμε να δούμε τα server, παιδιά, ξέρετε γιατί κάνει 67 Robux. Ναι, τέλος πάντων, πάμε να παίξουμε. Να ξέρετε, έχω πάρα πολύ καλά Brain Rot. Εντάξει, έχω το βιβλίο Σαχούρ, έχω Άμπρα Φάρμα, έχω Λαβάκα Σαχούρ, έχω Αντρίνητο Σαμίτο, έχω την Τρογλή με φρουτόνι, έχω άλλο ένα κλειτό Σαμίτο, άλλο ένα κλειτό Σαμίτο, άλλο ένα φτιάρι αγκάρκινο πανέλι, τρίπους μέρους και λίγο στην αλλαγή. Όσα μη πλάξει καμιά δυνατός. Και έχουμε εδώ μια γατούρα. Ορίστε. Είχα και έναν αλέσιο, αλλά εξαφανίστηκε. Τέλος πάντων. Και το σπίτι είναι 268 και θα το κάνουμε πιο πολύ, επειδή έχουμε και Max River. Και τώρα, κοιτάξτε το σπίτι μας. Βζαουμ! Πάντα. Ρε, γιατί το έχουν το κάνει τόσο μεγάλο το μάτι. Κάτσε λίγο. Όπως εδώ. Ρε, γιατί είναι τόσο μεγάλο το μάτι. Θα το έχω έτσι. Παιδιά. Ξέρετε το κολπάκι, άμα είστε πάρα πολύ γρήγοροι, θα τους λέω μωρών, έτσι. Και εδώ πέρα τι είναι, θα σου πέρετε αυτό, να μην είναι συγκρατή εδώ πέρα σαν. Μου κάνεις αυτό, όχι δεν σου. Γιατί δεν αν. Τι είναι αυτό που έγινε τη σήμερα? Τι είναι αυτό? Φίλε, πότε θα... Γεια! Όχι! Ρε φίλε! Θα παίξουμε και στο Brain Rot αυτό που το έχει γράψει 10. Φίλε, θέλω να πολύ επίγει, όχι να το βρει. Ρε! Σε ξέρετε, δεν πεθαίνω ποτέ αν δεν τα μπορεί. Αυτό είναι τόσο μεγάλο. Το βάκι εγώ έγινε να πει. Εγώ και σίγουρα θα μου βρουν εύκολα στις τρυπικές με τις καλύτερες. Να δούμε, εδώ, όχι, ναι. Μου δίνει σίγουρα που δεν πάει τα πλασιωτικά, όχι πόσο περισσότερο και είναι πολύ. Sneaky way. What the sneaky way? Oh,
Δώσε. Ας δώσουμε γραφείο δώσε δωρεάν. Ψεύτικο σάμι. Sneaky way. Γιατί με χτυπάς, τι με χτυπάς. Έλα. Όχι. Και πότε θα φτάσει στη Celestial area. Δεν θα σπω να ρίνα. Celestial. Τώρα εδώ πήγα στο Wacky Wacky. Two Celestials. Τι αυτό το λακκύπλο. Το πήρα. Όχι, το πήρα. Μπορεί άλλος. Τώρα θα δω το μπάτ. Δεν το πήρε. Το πήρα. Ρε φίλε, γιατί δεν μπορώ να το πάρω. Πάρω αυτό εδώ. Όχι. Παιδιά, πάμε στο celebrate το FTM που λένε. Να δούμε για να το παίξουμε. Πάμε να το παίξει στο private server μου. Άδεια. Δεν το παίρνει μετάστη. Έχω Lost Trios, Στρακαστρούκα Turbo 3000, δεν ξέρω τι είναι Στρακαστρούκα, την Κρολίνη Φρουτών μετά Commutation, το βεντρικό παιδιά. Κάτσε να βάλω και ένα φίλο μου να μπει μαζί μου στο private server μου. Ωραία. Να βάλω. Τώρα μπούμε. Πάμε. Λοιπόν, όπως έλεγα και πριν, έχω Στριος, Στρακαστούρκα Turbo 1000, έτσι το λέγω, την Κρολίνη Φρουτών μετά Commutation, Μπρουνίτο Μαρσέτο και Τσατσέτσι που το πήρα το escape from the LTM. Να δούμε τι έχει εδώ ο φιλαράκος μας. Είναι κάτω, έχει τα πιο χαλιά πράγματα, όμως πάνω έχει λίγα καλά πραγματάκια.
Να τα δούμε λοιπόν. Έχει μποτίτο, αδρατήτο, ναι. Α, δεν έχει εξεργάσιο. Λοιπόν, θα του πω άμα μπορεί να μου δώσει για τον τραλά για reverse. Παιδιά, δεν ξέρω πώς γράφει το reverse, οπότε μην μου πείτε τι έχω δει στο γραφικό. Κάτσε να δούμε. Reverse. Ωραία. Ωραία, μου είπε ναι. Οπότε το γλύμπω. Tralalelo tralala. Και πάμε. Και τώρα θα του πω να κρατήσει τα μπρίλιο του μου για να κάνω ρομπίρτα. Θέλω να κάνω ρομπίρτα. Όχι ακόμα. Βγήκω πάρα πολύ καλά. Α, και παιδιά μου, θα του πω σε λίγο μόλις τελειώσουμε το βίντεο. Θα μπούμε στο Escape Tsunami LTM. Ορίστε. Έχω 140 speed. Νομίζω ότι να πάω. Οπ. Θα πάρουμε αν μπορούμε ένα secret από το Escape Tsunami. Αλλά ναι. Μπορούμε να πάρουμε για ένα secret εκεί. Γιατί βγαίνει όλο fast. Κάνει ένα easy. Δεν μπορώ να πάω. Βασικά δεν μπορούσα να παίρνει και τραλά από εδώ. Αλλά τέλος πάντων. Έχει μόνο 2 λαδάκα. Να τώρα είναι. La vacca Saturno Saturnita. Άφησε το πήρε πάρα πολύ αργά. Α, μπήκε μαζί μου. Τι 317 billion ρε. Τι είναι, δεν μπορώ να πάρω. Α, νομίζω ότι είναι 3. Ωραία, τώρα το. Τώρα πιο λίγο, όπα. Το degree per part ho usato, bello. Θα πάρω το λαδάκα, θα έχει μόνο 2 λαδάκα, θα πάρω ένα λαδάκα και τέλος σας. Μπορεί να βγει και άλλο τώρα. Δεν ξέρω. Ναι! Να τη λαβάκι δες.
πάρουμε από εσάς. Μπορώ. Δεν μπορώ. Άντε ρε φίλε. Ωραία. Έλα ρε φίλε. Και ένας good τζατσέτσι. Γράφω. Άντε ωραία μου. Παιδιά, δεν καταφέραμε να πάρουμε τίποτα. Οπότε, μπορεί στο επόμενο βίντεο να καταφέρουμε. Άντε, bye!